Είμαι 5 χρονών, είμαι αστέρι και στο γαλαξία μου θα παίξουμε πάρα πολλά παιχνίδια και θα κάνω πάρα πολλούς φίλους και θα είμαστε για πάντα φίλοι. Είμαι πλέον 7. Τώρα έγινα πουλί. Πριν από μία εβδομάδα έδωσα την υπόσχεσή μου και τώρα θα βοηθάω και επίσημα τους άλλους γιατί θα δίνω πάντα χέρι. Η πιστολή μου εμπλουτίστηκε με καλπάκι και με κίτρινο μαντίλι. Μου αρέσει να παίζω, να χοροπηδάω, να χορεύω και να γελάω. Έφτασα τα 11. Πήγα την πρώτη μου κατασκήνωση με τους οδηγούς. Τι τέλεια εμπειρία. Έζησα τη ζωή κοντά στη φύση. Είμαι έτοιμη να οδηγήσω την ομοτεία μου στην πιο ψηλή κορφή. Πλέον 15 χρονών, ως μεγάλη οδηγός και με οδηγό μου το υπηρετή, αυτοδιοικούμε, δημιουργώ και πάνω απ' όλα προετοιμάζομαι να προσφέρω στην επόμενη γενιά όσα μου έδωσε στα δικά μου στυλιά. Όσα χρόνια και αν περάσουν, δεν θα ξεχάσω ποτέ από που ξεκίνησα. Θα μείνουν μέσα στο μυαλό μου και στην καρδιά μου οι εμπειρίες, η συνεργασία, η ομαδικότητα και η προσφορά. Το πιο σημαντικό απ' όλα όμως είναι οι φιλίες που κάναμε στον οδηγισμό. Φυσικά, γιατί δεν είμαστε μόνοι μας. Αλλά Είσαι κι εσύ. και εσύ. Και εσύ. Και εσύ. Και εσύ. Είσαι κι εσύ. Και όλοι μαζί είμαστε η πιο μεγάλη.